Γεια σας, Γιάννης εδώ, και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τι είναι το restoring, πώς το κάνουμε, και αν έχετε κολλήσει κάπου θα σας δείξω πολλά πράγματα που είναι χρήσιμα. Λοιπόν, το restore σε μια συσκευή αυτό που κάνει είναι σβήνει τα πάντα, ό,τι έχετε μέσα, και περνάει από την αρχή όλο το λογισμικό του τηλεφώνου ως νέο τηλέφωνο. Οπότε έχετε ένα νέο τηλέφωνο στο λογισμικό πάντα και είναι άδειο. Είναι πολύ λίγοι οι λόγοι που κάποιος θα θέλει να κάνει restore το τηλέφωνο του. Ο μόνος λόγος πιστεύω είναι ότι θα θέλει να σβήσει όλα του τα αρχεία, αλλά υπάρχει και η επιλογή να κάνετε restore from backup ή επαναφορά από αντίγραφο, όπως λέει και εδώ πέρα. Υπάρχει δημιουργία αντιγράφου ασφαλείας, και όταν κάνετε δημιουργία αντιγράφου ασφαλείας, τότε θα έχετε ένα αντίγραφο ασφαλείας στον υπολογιστή σας και μπορείτε να κάνετε επαναφορά από αυτό. Όπως έχω δείξει και στο βίντεο του συγχρονισμού που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σας, στο βήμα που κάνουμε τη δημιουργία εφεδρικού αντιγράφου, αυτό το κάνουμε για το λόγο ότι σε περίπτωση που το τηλέφωνο μας πάθει κάτι, ξέρω εγώ, αν έχετε κάνει jailbreak, μπορείτε να κατεβάσετε κάποιο tweak και να κρασάρει το τηλέφωνο σας, δηλαδή να κολλήσει και να μην λειτουργεί ή να σβήσει και να μην ανάβει, τότε μπορούμε να κάνουμε επαναφορά του τηλεφώνου, αλλά για να μην χάσετε τα πάντα, μπορούμε να κάνουμε επαναφορά από το εφεδρικό αντίγραφο εκείνο. Αυτός είναι και ο λόγος που σας έλεγα να κάνετε συχνά εφεδρικά αντίγραφα. Επίσης, αν έχετε επιλεγμένη την επιλογή αυτόματη δημιουργία αντιγράφου ασφαλείας στο iCloud, τότε θα υπάρχει ένα αντίγραφο ασφαλείας στο iCloud. Επειδή όμως στο iCloud δεν αντιγράφονται όλες οι πληροφορίες μία προς μία, είναι πιο προτιμητέο να κάνετε δημιουργία αντιγράφου ασφαλείας στον υπολογιστή σας. Αφού έχετε κάνει πάντα όλα τα βήματα του συγχρονισμού που έχω δείξει στο βίντεο εκείνο, τότε όταν έρθει η ώρα να κάνετε επαναφορά από εφεδρικό αντίγραφο, θα κάνετε κάποια βήματα τα οποία θα σας πω και είναι πολύ εύκολο. Ωραία, πάμε να δούμε. Λοιπόν, αρχικά συνδέετε το τηλέφωνο σας στα iTunes. Να πω κάτι, σε περίπτωση που το τηλέφωνο σας έχει κλείσει και απλά δεν ανοίγει, υπάρχει τρόπος να ανοίξει. Αν κρατήσετε το home button και το power button για 5 με 10 δευτερόλεπτα πατημένα όταν είναι κλειστό το τηλέφωνο, τότε ανοίγει. Όμως υπάρχει περίπτωση να μην ανοίξει ως κανονικό τηλέφωνο, υπάρχει περίπτωση να μπει σε DFU mode. Αυτό εντάξει, δεν χρειάζεται να το εξηγήσω τι είναι, απλώς αγνοήστε το. Αν μπει σε DFU mode θα σας πει να το συνδέσετε στα iTunes, και όταν το συνδέσετε στα iTunes θα σας πει αυτό το τηλέφωνο πρέπει να επαναφερθεί στις κανονικές του ρυθμίσεις πριν χρησιμοποιηθεί. Δηλαδή δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί το τηλέφωνο όπως λέει το iTunes. Εσείς τότε, αν χρειαστεί να κάνετε restore, μπορείτε να κάνετε restore from backup. Δηλαδή εδώ πέρα στην καρτέλα, όταν θα έχετε κάνει backup, θα κάνετε δεξί κλικ και εδώ πέρα θα σας λέει επαναφορά από εφεδρικό αντίγραφο. Σε μένα δεν το λέει, γιατί σε αυτή τη βιβλιοθήκη iTunes δεν έχω κάνει ποτέ δημιουργία αντιγράφου ασφαλείας, οπότε δεν μου το λέει. Οπότε σε εσάς θα το λέει. Σε περίπτωση που δεν σας το λέει και δεν σας αφήνει να το κάνετε λόγω του DFU mode, μην αγχώνεστε, υπάρχει και άλλη λύση. Αν πατήσετε το κουμπί που λέει επαναφορά iPhone, όπως πάτησα και εγώ, θα ξεκινήσει να κάνει την επαναφορά. Θα σας ρωτήσει κάποια πράγματα και θα ξεκινήσει την επαναφορά. Αυτό, καλά καταλάβατε, θα κάνει ένα κανονικό restore, δηλαδή θα σβήσει τα πάντα και θα είναι σαν καινούργιο τηλέφωνο. Όμως, επειδή έχουν αναβαθμιστεί τα iTunes και το iOS, υπάρχει ένα νέο κόλπο. Όταν κάνετε ένα restore εκ νέου, στο τελευταίο στάδιο, όταν δηλαδή έχει περάσει το λογισμικό μέσα στο τηλέφωνο, το τηλέφωνο θα ανοίξει και θα σας βγάλει αυτή την οθόνη που σας ρωτάει, ξέρω εγώ, τα στοιχεία σας, και είναι σαν να το περνάτε ως νέο iPhone ή iPod, αντίστοιχα τι device έχετε. Λοιπόν, παράλληλα στα iTunes θα σας πετάξει και κάτι άλλο. Εσείς δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα από το τηλέφωνο, ας τα αφήσετε εκεί και πάμε στα iTunes. Αν πάτε στα iTunes θα σας εμφανίσει μια οθόνη που θα σας λέει
πώς θέλετε να δημορφώσετε το τηλέφωνό σας. Κάπως έτσι θα λέει. Λοιπόν, θα σας έχει κάποιες επιλογές. Θα έχει την επιλογή διαμόρφωση ως νέο iPhone, που θα είναι προεπιλεγμένη, και αν πατήσετε OK θα γίνει αυτό. Και επίσης, αν ανοίξετε αυτό το διάλογο, θα σας έχει τις επιλογές να κάνετε επαναφορά του λειτουργικού από τα αντίγραφα που έχετε κάνει. Αν πατήσετε εκεί, θα σας εμφανίσει κάποια πρόσφατα αντίγραφα. Εσείς θα επιλέξετε την τελευταία ημερομηνία, δηλαδή την πιο πρόσφατη ημερομηνία, δηλαδή το τελευταίο backup που είχατε κάνει, και αν το επιλέξετε αυτό, θα πατήσετε OK και θα δείτε ότι θα κάνει πάλι ένα restore, αλλά θα κάνει restore for backup. Έτσι θα επαναφέρει το τηλέφωνο σας πάλι όπως ήταν παλιά, στις αρχικές ρυθμίσεις, και δεν θα χρειάζεται να αγχωθείτε για τίποτα. Λοιπόν, αφού γίνει αυτό, το τηλέφωνο σας θα ανοίξει και θα δουλεύει κανονικά. Αν δεν καταλάβατε κάποια από αυτά τα βήματα, μπορείτε να αφήσετε ένα σχόλιο και να σας εξηγήσω διαφορετικά, αλλά θα πω άλλη μια φορά τα βήματα για να τα καταλάβετε. Λοιπόν, σε περίπτωση που κολλήσετε ή θέλετε να κάνετε restore το τηλέφωνό σας ως νέο, πατάτε απλά το Quick Play εδώ πέρα, επαναφορά iPhone, και το κάνει καινούριο στο λογισμικό, στο τελευταίο iOS που υπάρχει. Δηλαδή, αν είχατε, ξέρω εγώ, iOS 6, θα σας κάνει το 6,1,2 για παράδειγμα, το τελευταίο που υπάρχει εκείνη τη στιγμή, οπότε θα σας κάνει και ενημέρωση μαζί. Αν είστε ήδη στη τελευταία έκδοση, θα σας κάνει εκείνη την έκδοση. Λοιπόν, αν τώρα θέλετε να κάνετε επαναφορά από εφεδρικό αντίγραφο, κάνετε δεξί κλικ εδώ πέρα και πατάτε επαναφορά από εφεδρικό αντίγραφο. Αφού πατήσετε αυτό, θα επαναφέρει το τηλέφωνό σας από εφεδρικό αντίγραφο στην αρχή εκεί που ήταν. Λοιπόν, τώρα κάτι άλλο που δεν είπα πριν. Υπάρχει περίπτωση, αν έχετε κάνει jailbreak, να σβηστεί το jailbreak, αλλά μην αγχώνεστε, μπορείτε να το ξανακάνετε. Λοιπόν, υπάρχει όμως και μια περίπτωση να μην σβηστεί. Δηλαδή, αν έχετε κάνει τώρα jailbreak και κάνετε επαναφορά από εφεδρικό αντίγραφο, θα είναι πάλι jailbroken το τηλέφωνό σας. Γιατί στην ουσία γίνεται κάποια διαδικασία και δεν σβήνεται. Είναι λίγο περίεργο αυτό το θέμα. Αφού κάνετε επαναφορά από εφεδρικό αντίγραφο, θα είναι έτοιμο το τηλέφωνό σας όπως ήταν πριν, την τελευταία φορά που είχατε κάνει δημιουργία εφεδρικού αντιγράφου. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να βοήθησε. Αν έχετε απορία ή αφήστε ένα σχόλιο, θα σας απαντήσουμε το συντομότερο. Και ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο. Γεια σας.